Ο Θεός είναι μέσα μας. Και πρέπει να τον δίνουμε σε όλο τον κόσμο. Να εκπέμπουμε την θεότητα, την ομορφιά, την αγάπη, τη ζωή, τη δύναμη, την εργασία, τη δημιουργία. Γι' αυτό λέω, αγαπώ τις γυναίκες και τα λουλούδια και τα πουλιά και τη θάλασσα, τον αέρα και τον ήλιο, το φεγγάρι και τα αστερία. Αυτά είναι για μένα το παν. Θα δώσω μια συμβουλή στα εγγόνια μου, αν και τους το είπα την ημέρα του γενοθείου μου, να αγαπάνε τους ανθρώπους, τους αδύνατους, αυτούς που έχουν ανάγκη, αυτούς που τους έχει αδικήσει η μοίρα. Να μην είναι αδιάφοροι, να μην περνάνε αδιάφορα από το μυαλό τους ή από τη ζωή τους ό,τι συμβαίνει γύρω τους. Να είναι πάντα αληθινοί, να μην λένε ψέματα, να μην βασίζονται στο λάθος, να είναι πάντα αληθινοί πάντοτε, να μην δοκιμάσουν ποτέ να αδικήσουν έναν άνθρωπο, διότι αυτό δεν είναι ωραίο. Να είναι δημιουργικοί, να είστε παιδιά κάθε μέρα να κάνετε και κάτι καινούργιο. Μην σταματάτε σε πράγματα τα οποία δεν έχουν αξία. Μάθετε να ακούτε μουσική, μάθετε να τραγουδάτε, μάθετε να ζωγραφίζετε, μάθετε να αγαπάτε, μάθετε να ερωτεύεστε. Χωρίς έρωτα η ζωή δεν έχει καμία αξία. Όσο πιο πολύ αγαπάς μια γυναίκα και την σε κάνει να νιώθεις περήφανος για αυτήν, που σε ανεβάζει στα ουράνια όταν την αγαπάς, και σε αγαπάει και αυτή φυσικά, τότε δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Αυτό είναι η ευτυχία, αυτή είναι η δύναμη, αυτή είναι η αξία. Αυτό είναι κάτι που δεν έχει τιμή, έχει αξία και μόνο. Γι' αυτό ερωτευτείτε. Ερωτευτείτε πραγματικά. Μην σας επηρεάζουν οι εφήμερες σχέσεις, οι οποίες είναι ανούσιες, αδιάφορες. Εντάξει τον κόπο. Ερωτευτείτε λοιπόν. Αγαπήστε. Και δεν θα χάσετε. Το μυαλό σας θα είναι τόσο ευχαριστημένο, η καρδιά σας θα είναι τόσο δυνατή, που θα χτυπάει σαν καμπάνα όταν βλέπετε αυτή που αγαπάτε. Αγαπήστε λοιπόν. Έτυχε να ζούμε σε μια χώρα που λέγεται Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ο αφαλός της γης. Δεν είναι τυχαίο μέρος. Εδώ γεννήθηκε όλη η ιστορία της γης. Εδώ γεννήθηκε η γλώσσα της γης. Εδώ γεννήθηκαν τα γράμματα της γης. Εδώ γεννήθηκε ο πολιτισμός της γης. Εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία. Τι άλλο μπορεί να κάνει κανείς στη ζωή του από αυτά τα που έγιναν σε αυτή τη χώρα? Όμως δεν υπάρχει σεβασμός. Όμως φοβάμαι ότι το παν παρασύρεται μέσα στη μέθη της καινούργιας εποχής, η οποία δεν είναι τίποτε άλλο παρά πλαστική, τίποτε άλλο. Δυστυχώς είναι μια μαύρη εποχή, όπως ήταν ο Μεσαίωνας. Αυτός έρχεται και αυτό δεν ξέρω πόσο φτιαχτό είναι ή πόσο τυχαίο είναι. Ακολουθήστε την παράδοση. Μάθετε τα παιδιά σας να ζουν στην παράδοση.
να ζουν στην ιστορία μας, στη μουσική μας, στη θάλασσά μας, στον ουρανό μας, στον ήλιο μας. Αγαπήστε τα πάντα και θα ζείτε κι εσείς ευτυχισμένοι όταν τα παιδιά σας είναι ευτυχισμένα. Σας αγαπώ όλους σας. Να με θυμάστε και έχω πολλά να πω, αλλά ο χρόνος δεν μου επιτρέπει να γίνω κουραστικός για όλους σας. Σας εύχομαι από καρδιάς να είστε ευτυχισμένοι, να είστε αγαπημένοι, να είστε πάντα γεννημένοι για το καλύτερο αύριο, για την καλύτερη μέρα που έρχεται. Κάθε μέρα είναι μια άλλη μέρα. Κάθε μέρα είναι σαν τον ήλιο που φεύγει και ξαναγυρίζει. Γι' αυτό ακολουθήστε την τροχιά του. Σας φιλώ, σας αγαπώ. Γεια σας.